Από 12 χρονών είμαι εδώ. Φτάνει μέχρι εδώ. Ήρθαν παιδιά στη δημοτική αγορά, ανέλαβαν ως ενήλικες τις επιχειρήσεις των γονιών τους και σήμερα, προτού παραδώσουν τα ηνία στα δικά τους παιδιά, βλέπουν μια σελίδα να κλείνει. Οι καταστηματάρχες που επί χρόνια δραστηριοποιήθηκαν σε ένα σημείο ορόσημο για τα Χανιά έχουν την τύχη να ζουν και τη μεγάλη στιγμή που η αγορά κλείνει για να αποκατασταθεί όπως αρμόζει στην ιστορία της. Από μια μεριά είμαι πολύ συγκινημένη, μεγάλωσα 4 παιδιά μέσα σε αυτό το μαγαζί και απ' την άλλη νιώθω χαρά γιατί θέλω να αξιοποιηθεί ο χώρος αυτός. Είναι ένα κόσμο, ένα ορόσημο για τα Χανιά μας. Έπρεπε, θα γίνει ένα, από έχω εδώ τη μακέτα, ένα κόσμο των Χανίων. Ένα κόσμο. Μπράβο του στον Δήμαρχο, μπράβο του και ξανά μπράβο του. Τα συναισθήματα των καταστηματαρχών αλλά και των Χανιωτών είναι σήμερα ανάμεικτα. Τη λύπη για την ολοκλήρωση ενός κύκλου ζωής 109 ετών διαδέχεται η χαρά για την έναρξη του έργου αποκατάστασης του εμβληματικού μνημείου. Από μικρό παιδί με έπαιρνε η γιαγιά μου και με έφερνε, ψωνίζαμε και έξω που ήταν να πούμε το υπόστεγο, τα λεωφορεία, παίρναμε μετά και φεύγαμε. Από τη μια μεριά ωραία, γιατί θα γίνει κάτι ωραίο, θα φτιαχτεί, θα επισκευαστεί, το οποίο χρειαζόταν πάρα πολλά χρόνια τώρα. Από την άλλη, μια συνήθεια 10-12 χρόνων είναι δύσκολο σε μια μέρα να τη διαγράψεις, ας πούμε. Είναι ένα ωραίο έργο, σωστό, αλλά πρέπει να ανακαινηθεί. Όταν βρέχει, πέφτουν τα νερά μέσα. Όταν είναι τα πουλιά πάνω και κατουράνε τους τουρίστες. Πρέπει λοιπόν κάποια στιγμή να φτιαχτεί. Και έχει ένα κόστος. Αυτό το κόστος λοιπόν πρέπει να το υποστούν όλοι οι άνθρωποι. Συνολικά 52 καταστήματα λειτουργούσαν εντός του μνημείου. Από αυτά τα 15 έχουν ήδη μεταφερθεί σε επαγγελματικούς χώρους σε διάφορα σημεία της πόλης, είτε είναι σε διαδικασία μετακόμισης. 40 χρόνια κόπη τώρα εδώ μέσα, είμαστε, ξυλώνουμε. Ξέρετε, να ξυλωθεί ένα μαγαζί γίνεται εύκολα, να στηθεί είναι το δύσκολο. Αλλά ελπίζουμε για το καλύτερο. Ελπίζουμε να ζήσουμε, να περάσει η πανδημία και να επιστρέψουμε στα καλύτερα. Για τους Χανιώτες η δημοτική αγορά είναι πολλά περισσότερα από μια κλειστή αγορά με παραδοσιακά εμπορεύματα και εινομαγείρια. Υπήρξε τόπος συνάντησης, σημείο αναφοράς στις γιορτινές ημέρες, τόπος αναζήτησης εκλεκτών εδεσμάτων για την περίοδο της Σαρακοστής, αφορμή για να ανταμώνουν παρέες. Είναι κάτι το μοναδικό, μια αίσθηση μοναδική, ας πούμε. Είναι η πρεπιά. Γι' αυτό έχει βγει και το τραγούδι σαν το Χανιώτη αγορά που δεν υπάρχει άλλη.